Ο Γεώργιος Μπόκος γεννήθηκε το 1934 στα Νόγια, όπου και μεγάλωσε. Το 1955 απεφοίτησε από την Παιδαγωγική Ακαδημία Ηρακλείου και το 1959 γίνεται ο πρώτος νέος ανογιανός δάσκαλος που διορίζεται σε Δημοτικό Σχολείο των Ανογίων μετά το ολοκαύτωμα του χωριού κατά τη γερμανική κατοχή. Όταν καλώ από τη μνήμη μου τον πρώην δήμαρχο και εκπαιδευτικό σχολιανό Γιώργο Μπόκο, θυμάμαι τον αγροτικό συνεταιρισμό στον οποίο μας μίλησε όταν ήταν δάσκαλός μας στην έκτη του Δημοτικού. Το πολύπλευρο και ωφέλιμο έργο του ως δήμαρχος Ανογίων. Την τεράστια ουσιαστική προβολή που προσδίδει στα Ανόγια, το μεγάλο ερευνητικό, καταγεγραμμένο πολιτιστικό του έργο. Ως Ανογιανοί πρέπει να του είμαστε ευγνώμονες. Του εύχομαι να είναι πάντα υγιής, δραστήριος και παραγωγικός. Ένας ενεργός πολίτης όπως ήταν σε όλο το Δήμο. Διατελέσας εκπαιδευτικός στην πρώιμη περίοδο ανασυγκρότησης των Ανογίων μετά την ισοπαίδωσή τους από τους Γερμανούς, θέτει ως κύριο μέλημά του να εμπνεύσει τους νέους Ανογιανούς για την πρόοδο και την ευημερία του τόπου τους. Ανήσυχο πνεύμα, μα πάνω απ' όλα λάτρης των Ανογίων και της παράδοσής τους, παράλληλα με το διορισμό του ως εκπαιδευτικού, ξεκινά και την κοπιώδη ερευνητική προσπάθεια για την συγκέντρωση και διατήρηση των λαογραφικών στοιχείων των Ανογίων. Την προσπάθεια αυτή συνεχίζει ακούραστα έως και σήμερα και αποτυπώνει στο πολυσχηδές συγγραφικό του έργο. Με το βλέμμα πάντα στραμμένο στην παράδοση και το πολιτισμό του τόπου του, ιδρύει το 1960 τον Πολιτιστικό και Εκδρομικό Σύλλογο Ανογίων, ο οποίος εξακολουθεί τη δράση του έως και σήμερα. Η αγάπη του για τα Νόγια και η άσβεστη φλόγα του για την πρόοδο και την εξέλιξή τους τον οδηγούν να εμπλακεί με την αυτοδιοίκηση και το 1990 εκλέγεται δήμαρχος Ανογίων για 2 συνεχόμενες τετραετίες. Η προσφορά του και από τη θέση αυτή ήταν για τα Νόγια και τους κατοίκους τους ανεκτήμητη. Το 1992 ο Γεώργιος Μπόκος εκδίδει το πρώτο του βιβλίο με τίτλο «Ανόγια, ιστορία μέσα από τα τραγούδια», ενώ έως και το 2015 έχει εκδώσει συνολικά 14 βιβλία, όλα με αντικείμενο την ιστορία, την παράδοση και την λαογραφία των Ανογίων, με την Ακαδημία Αθηνών να αναγνωρίζει την προσφορά και την αξία τους στην πολιτιστική παράδοση του τόπου μας, βραβεύοντας 4 από αυτά. Το 1992 θέτει σε λειτουργία και το παραδοσιακό σπίτι Ανογίων, όπου εκτίθεται μεγάλος αριθμός παραδοσιακών αντικειμένων, τα οποία ο ίδιος με πολύ κόπο και μεράκι συνέλεξε. Το 2008 αποφασίζει να δωρήσει την πλούσια συλλογή συγγραμμάτων και αντικειμένων που αφορούν τη λαογραφία και την παράδοση των Ανογίων, αλλά και να παραχωρίζει τα έως τότε εκδοθέντα αλλά και υποέκδοση συγγράμματα του ιδίου στο Δήμο Ανογίων για τη δημιουργία στο μέλλον λαογραφικής έκθεσης Γεωργίου και Αμαλίας Μπόκου. Ο Γιώργος Μπόκος, με τη δωρεά των συλλογών του που συγκέντρωσε όλα αυτά τα χρόνια με την αείμνηστη σύζυγό του Αμαλία στο Δήμο, μας επιφορτίζει με μια μεγάλη ευθύνη. Την ευθύνη της αξιοποίησης και προβολής της ιστορικής και λαογραφικής κληρονομιάς του τόπου μας. Αξιοποίηση που θα συμβάλλει στην ανάπτυξη των Ανογίων και στην ανάδειξη του πολιτιστικού μας πλούτου. Τον ευχαριστούμε και θα είμαστε πάντα ευγνώμονες σε αυτό. Συνοδοιπόρος του Γιώργης Μπόκου στο ταξίδι της ζωής του, που στάθηκε πλάι του και τον στήριξε έμπρακτα σε όλες του τις προσπάθειες και επιδιώξεις, η Αμαλία Μανουρά. Μαζί απέκτησαν 3 παιδιά και 12 εγγόνια και μοιράστηκαν 53 ευτυχισμένα χρόνια μέχρι τον οριστικό αποχωρισμό τους το Νοέμβριο του 2011. Εμπνευσμένος δάσκαλος, ακούραστος ερευνητής λαογράφος, βραβευμένος συγγραφέας, δραστήριος και μαχητικός πρώην δήμαρχος, τρυφερός σύζυγος, πατέρας και παππούς, μα πάνω απ' όλα Ανογιανός, που αγαπά και τιμά τον τόπο του. Ο Γιώργος Μπόκος θα αποτελεί πάντα μέσα από τα έργα και τις ημέρες του το λίχνο που θα φωτίζει εσαΐ την ιστορία, τη λαογραφία και την παράδοση των Ανογίων.